σήμερα παίξουμε Chicken Far, είναι το part 4 και αν θέλετε να δείτε τι έχει γίνει σε αυτή τη σειρά, πηγαίνετε και δείτε τα υπόλοιπα parts. Ωραία, πάμε. Εδώ έχουμε πόσα αυγά. Τα βάζω εδώ και εδώ λέει πόσα αυγά. Έχω τρία. Καλό. Αυτό το βίντεο θα τελειώσει μόλις βγουν αυτά τα αυγά. Οπότε, κοίτα εδώ, ωραία. Ωραία, όπως βλέπετε, αυτό είναι καλό μάλλον. Villager, καλό νιώθω. Κι άλλο καλό. Δεν ξέρω πως είμαι τόσο τυχερός, αλλά 2 villagers. Δεν μπορώ να κάνω μάλιστα. Έχω ένα φάτας. Κάτσε αυτό πόσο κάνει. 300k! Έχω 1.000.000 αυγά. Τέλος πάντων. Να πάρουμε μερικά λεφτάκια από εδώ. Έχω 50 εκατομμύρια. Κάνουμε εδώ λίγο κλέτρα αυτά. Ωραία. Για πάρουμε εδώ Μπαπ. Ωραία φίλε. Τώρα θα έχουμε πολύ λεφτά. Ωραία. Παίρνουμε μπόλικα αυγά, οπότε... Είναι καλό αυτό που παίρνουμε μπόλικα αυγά, οπότε πάμε. 300k, βγάζω 1.000.000 αυγά, απλά κάθομαι εδώ. Ωραία, παίρνω και 50 εκατομμύρια. Χάσα όλα τα λεφτάκια εδώ. Δεν είναι άλλο, παίρνω και τα λεφτά αυτά. Θα προκάθομαι εδώ πάνω. Κοιτάξτε εδώ ρε τι γίνεται. Κοιτάξτε εδώ πως έχω 2 φατ μέσα σε 2 λεπτά ξέρω εγώ. Βάλω αυτό εδώ, επιτύχημα villager. Ωραία, τύχημα ένα ντάμι εδώ. Ωραία, μπήσει και μπει, δεν μου χαλάει κιόλας. Έχω μπει, οπότε κάτσε βρω αυτό. Έχουμε πόσα γκους, έχουμε 2 φατ, 2 γκους. Ωραία, 2 εκατομμύρια αυγά, πάω να τα αφήσω. Ωραία, απλά θα κάτσω εδώ, κοίταξε, αυτό είναι satisfying. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται ρε. Κοιτάξτε εδώ τι γίνεται. Πήρε το Fright, πήρε καινούργια κότα. Ωραία, μου τέλειωσε λεφτά. Κάποιος είναι στη βάση μου. Δεν ξέρω τι έγινε, αλλά ελπίζω μην πήρε κάτι. Αυτό. Πώς το βγάζει αυτός. What? Τέλος πάντων, πάτσε από αυτό. Δώσω εγώ ένα villager, please. Δεν έχω τα λεφτά, κάτσε. Τα έχω τώρα. Ωραία. Πάμε! Έλα να τύχουμε κάτι. Ντάμι. Έχω ένα ντάμι εκεί. Ωραία, έχουμε 20 εκατομμύρια εδώ. Ωραία, κάτσε εδώ λίγο και να πάρουμε πράγματα. Τι γίνεται ρε. Μου τέλειωσε τα λεφτά και όταν το κάνω αυτό. Ωραία, πάω, έχω 2 εκατομμύρια αυγά, τόσο.
Δεν θα χαλάσω τα λεφτά μου τώρα. Τι είναι αυτό το flight, δεν ξέρω. Γεια παιδιά, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Κάντε like και subscribe για να δείτε περισσότερα βίντεο και γεια σας!